Breakfast Club με τον Big Bad Wolf. Που μου είπαν ότι μοιάζω, λέει, τη Σάσα Μπάστα. Μάλιστα. Άλλοι μου είπαν ότι μοιάζω την Έλληνα Παπαρίζου. Και λέω δεν έχει αποφασίσει ποια δεν έχει αποφασίσει ποια μοιάζει. Έχει βγει και έρευνα η οποία λέει ότι. Έχει βγει και έρευνα. Μέσα στα. Έχει γίνει έρευνα. Έχει βγει και έρευνα. Άρα σκατζόγυρο νούμερο 2. Ρε τη Σάσα Μπάστα. Είναι Σάσα Μπάστα. Δεν μα τα λέει καλά η Σάσα Μπάστα. Πάρε λίγο Έλληνα Παπαρίζου τώρα. Πες μας τι είναι ο ήχος. Λοιπόν, το έχω βρει. Μπράβο. Αν είναι αυτό, Ναι. τι να πω, είσαι παιχταράς μεγάλος, δεν ξέρω πού το βρήκες Ναι. και το έβαλες. Είναι street hockey. 2.000 ευρώ! Έχεις κερδίσει 2.000 ευρώ! Κάθε πρωί στις 8 στον Ζου 90,8 ξυπνάμε τον κόσμο με τον Big Bad Wolf και το νούμερο 1 Breakfast Club.